καλωσορίζω στο Φεστιβάλ Παραδοσιακής Κουλτούρας που διοργανώνει για 11η χρονιά ο Σύλλογος Γυναικών Υπέρ του Λάτρακας. Φέτος, η διοργάνωση γίνεται με τη συνεργασία του Κοινοτικού Συμβουλίου Καλαβασού, τους οποίους και ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την εξαίρετη φιλοξενία. Κάτω στους 5 ποταμούς, κάτω στις 5 βρύσες, έχει 3 κόρες όμορφες, 3 καμαροφρυδούσες. Την μια λαλούν, την αδωρούν, την άλλη να δωρούσαν, την τρίτην την καλύτερη λαλούν τη ροδαφνούσαν. Το μήνα που γεννήθηκεν ούλα τα δέντρα θούσαν, επέφταν τα πάνω της και μύρος πιο κοπούσαν. Ρόδος τα μάνια δωρού, γλυκόνια δωρούσα, μα το φίλιν του βασιλιά για τη ροδαφνούσα. Κάπου που στραφτεί και βροντά, κάπου χαλάζει ρίφτη, κάπου ο Θεός θέλησε μια χώρα να αναήρει. Μηδέν που στραφτεί με βροντά, μηδέν χαλάζει ρίφτη, ηρύχαινα τες κλάβες της, ξαντί να τις πούσει, απαρκά και μηνύματα της ροδαφνού να πάει. Εμπίνεσο και φόρησεν ρούχα της φορεσάς της, μήτε κοντά μήτε μακριά όσον της ελιτσάς της. Απ' έσω βάλει πλούμιστα, απ' έξω γρούσα φένα, τέλεια που πάνω έβαλεν τα μαρκαρίτα ρένα. Πόδα κομμάτι λαζαμάρι, να μεν την πιάσει ο ήλιος, ποκινήλων στο χέριν της και παίζει το και πάει. Κι ανεί το τσίνον το στρατήν, τσίνον το μονοπάτιν, το μονοπάτιν καλύτην στη ριένα στον πύρκο. Εξεβιντώναν το σκαλίν και σου στην γελίστην, εξεβιντάλλον το σκαλίν και ψυντώναν. Έλεος και αλήθεια συνήθισαν δικαιοσύνη και ειρήνην κατεφύλισαν. Προσκομεν. Ευλόγησας Κύριε τη γη σου. Σοφία. Προσκύτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Προσκομεν. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίγκας της βασιλείας σου κατά βαρβάρων τολούμενων. Δώσ' μου δυο ώρες πομονήν και δυο καρτέροσύνην, να βάλω μια φωνή μητσάν και μια φωνή μη άλλην, πέρπι μ' ακούς ο βασιλιάς κι έρθει να με αποσπάσει. Μούλος θεούλα
όλα τα φκιολιά και όλα τα λαού. τα λαούτα του τη φωνή που ξέβηκε εν της αροδαφνούσας. Σκλάβοι φέρτε το μαύρο μου, τον Πέτρο καταλήτη, του καταλήτα σιερά και πίνει τον Αφρίτην. Κι ώσπου να πιέσετε γιαν, έκοψε 1000 μίλια, κι ώσπου να πούσει στο καλόν, έκοψεν άλλα 1000. Και με τα νέφη παρπατά, και με τον ήλιον τρέχει, στην τρίτην τη φτερνή στυρχάν, στον πύρκον κατεβαίνει.